Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αναγέννησης και η Δημοτική Κοινοφελής Επιχείρηση Καπετάν Μητρουσίου σας προσκαλούν στις διήμερες εκδηλώσεις μνήμης για τα θύματα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού στις 16 και 17 Μαΐου 2009 στην Αναγέννηση Σερών. Σάββατο 16 Μαΐου, 8 η ώρα έναρξη της εκδήλωσης και απαγγελία από την Ελένη Λαζαρίδου. Ώρα 8:30 το βράδυ, μεγάλη μουσική συναυλία με το γνωστό καλλιτέχνη Πέτρο Γαϊτάνο. Κυριακή 17 Μαΐου, 10 η ώρα το πρωί, επιμνημόσυνη δέηση, κατάθεση στεφάνων. Ώρα 4 το απόγευμα, ποδοσφαιρικός αγώνας μεταξύ των ομάδων Πόντου και Οδυσσέα Αναγέννησης, προς τιμήν των μαθητών αθλητών της ποδοσφαιρικής ομάδας Πόντος, που καταδικάστηκαν σε θάνατο.